Υπάρχει ένα μέρος που συνδέει την Ελλάδα με τον κόσμο. Ένα μέρος που όλοι έχουμε επισκεφθεί, είτε για να ταξιδέψουμε, είτε για να συναντήσουμε κάποιο αγαπημένο μας πρόσωπο. Πολλοί μπορεί να θεωρούν το αεροδρόμιο ως έναν ακόμη χώρο εργασίας. Εμείς, στο Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών, έχουμε μια διαφορετική ιστορία να διηγηθούμε. Εδώ και 25 χρόνια κρατάμε την Ελλάδα συνδεδεμένη με τον κόσμο. Ως εταιρεία διαχείρισης του αεροδρομίου, είμαστε υπεύθυνοι για τη λειτουργία και την ανάπτυξη των υποδομών του, όπως και όλων των υπηρεσιών που παρέχονται σε επιβάτες και επισκέπτες μέσα από ένα ευρύ δίκτυο εξειδικευμένων συνεργασιών. Ο Διεθνής Αερολιμένας Αθηνών είναι ένας ζωντανός οργανισμός, όπου με αποτελεσματικότητα και προσοχή στην ποιότητα δημιουργούμε εμπειρίες που μένουν αξέχαστες. Στην καρδιά του αεροδρομίου χτυπά η δική μας καρδιά, των ανθρώπων που μέσα από πολλές διαφορετικές θέσεις εργασίας και επαγγελματικές ειδικότητες βοηθούν τον κόσμο να ταξιδεύει με φροντίδα και ασφάλεια. Συνεργαζόμαστε για να εξυπηρετήσουμε εκατομμύρια ταξιδιώτες με υπευθυνότητα, ώστε να προσφέρουμε υπηρεσίες υψηλής ποιότητας για όλες εκείνες τις μικρές, αλλά πολύ σημαντικές στιγμές του ταξιδιού. Κάθε μέρα μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλον. Εξελισσόμαστε και δίνουμε τον καλύτερό μας εαυτό ως μια ομάδα με ένα κοινό όραμα για βιώσιμη περιβαλλοντική, οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη. Με σεβασμό στη διαφορετικότητα και κάνοντας πράξη τη συμπερίληψη, ενισχύουμε τις γνώσεις και τις δεξιότητές μας και ανταποκρινόμαστε σε νέες προκλήσεις, πετυχαίνοντας υψηλότερους στόχους. Μαζί προχωράμε πάντα μπροστά και κάνουμε το αεροδρόμιο κάτι περισσότερο από έναν χώρο εργασίας. Ο σκοπός μας δίνει τη δύναμη να προχωράμε και να χαράζουμε επαγγελματικές πορείες για τις οποίες είμαστε περήφανοι. Οι άνθρωποι μας στην καρδιά κάθε ταξιδιού. Διεθνής Αερολιμένας Αθηνών.